ξεκινήσουμε, να ενημερώσουμε ότι η σημερινή εκδήλωση και η φιλοξενία του κυρίου Λεωνάρδο Παδούρα στην Ελλάδα είναι μια συνδιοργάνωση του 15ου Φεστιβάλ ΛΕΑ, του Ινστιτούτου Θερβάντες, των εκδόσεων Καστανιώτη, της Πρεσβείας της Κούβας και φυσικά του Παύλου και ο χώρος στον οποίο βρισκόμαστε. Να ενημερώσουμε την παρουσίαση του νέου βιβλίου του κυρίου Λεωνάρδο Παδούρα, «Έτοιμοι άνθρωποι», ως συμπλήρωμα στο πολύ πλούσιο λογοτεχνικό του συναντικό έργο. Θα ξεκινήσουμε με ένα καλωσόρισμα από την Διευθύντρια του Ινστιτούτου Cervantes, κυρία Pilar Tena. Buenas tardes, Alispera. Quería nada más, en un minuto, saludarles a todos ustedes, darle otra vez la bienvenida a Leonardo Padura y saludarles sobre todo en nombre del Festival LEA. Yo soy además la directora del Instituto Cervantes de Atenas, pero vengo aquí con mi sombrero de coorganizadora del Festival LEA. Como saben, hemos tenido casi 2 semanas de muchas actividades, no solamente en Atenas, sino en 7 ciudades. Mañana nos vamos a Creta, al Festival del Libro de Crania, y seguimos con nuestra labor, que es dar a conocer aún más la literatura en español en Grecia. Un lugar que es una tierra de cultivo fantástica, porque el cariño que hay por España, por América Latina, por el español es impresionante. Muchísimas gracias, nada más. Les dejo con nuestro queridísimo escritor cubano, premio Princesa de Asturias 2015 de las letras, y que nos encanta verle por estas tierras griegas. Muchísimas gracias. Gracias. Καλησπέρα σε όλους. Δεν ακούμε. Καλησπέρα σε όλους. Θα ήθελα απλά ένα λεπτό να πάρω το χρόνο σας για να πω καλώς ήρθατε όλοι εδώ στην σημερινή διοργάνωση. Βεβαίως να πω και ένα μεγάλο καλωσόρισε στον Λεωνάρδο Παδούρα και να απευθυνθώ σε εσάς εξ ονόματος και του Φεστιβάλ LEA. Βεβαίως εγώ είμαι διευθύντρια του Ινστιτούτου Cervantes, αλλά βρίσκομαι εδώ και ως διοργανώτρια του LEA. Όπως θα γνωρίζετε, κλείνουμε σχεδόν 2 εβδομάδες γεμάτες εκδηλώσεις στην Αθήνα και σε άλλες πόλεις. Αύριο ταξιδεύουμε στα Χανιά για να συνεχίσουμε να φέρνουμε τη λογοτεχνία και τα ισπανόφωνα γράμματα στην Ελλάδα, στην Αθήνα, σε ένα τόσο εύκολο έδαφος, χάρη στην αγάπη που στρέφει το ελληνικό κοινό για την κουλτούρα των συγκεκριμένων χωρών. Επομένως, να δώσω το λόγο στον αγαπημένο μας Λεωνάρδο Παδούρα, ο οποίος είναι βραβευμένος με το Κύπισσα των Αστουριών το 2015 και χαιρόμαστε πάρα πολύ που τον έχουμε εδώ μαζί μας. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε το Φεστιβάλ που είναι πάρα πολύ δυναμικό πάντα. Ίσως να είναι το Pilar Tena, όλες τις πρεσβείες, όλη τη διοργάνωση, όλους τους ανθρώπους που δουλεύουν γι' αυτό. Ο Λεωνάρδο Παδούρα στους έντυπους ανθρώπους γράφει «Είναι η πιο αστυνομική από τις ιστορίες που έχω γράψει, με κάμπος νεκρούς και πολλά εγκλήματα, ειδικά, ιστορικά, πνευματικά». Αυτό το γράφει ο Λεωνάρδο Παδούρα, αλλά μάλλον αδικεί τον εαυτό του, γιατί αυτό το βιβλίο είναι μια πολύ περιοριστική περιγραφή του βιβλίου. Οι έντιμοι άνθρωποι, το καινούριο, το 10ο βιβλίο του Παδούρα στα ελληνικά, είναι ένα αστυνομικό μυθιστόρημα και δεν είναι μόνο αστυνομικό μυθιστόρημα. Είναι ένα μυθιστόρημα σε διάλογο με την ιστορία της Κούβας, σε διάλογο με την περίοδο μετά την ανεξαρτησία της, στα πρώτα χρόνια της δημοκρατίας, σε διάλογο με την περίοδο μετά την εδραίωση της Επανάστασης, που έβαλε τέλος στην δικτατορία Μπατίστα, δηλαδή
στην περίοδο του 70 και σε διάλογο με την περίοδο της επίσκεψης του Μπαράκ Ομπάμα και της εξομάλυνσης των σχέσεων με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Ο Μπαράκ Ομπάμα είναι σήμερα στην Αθήνα και νομίζω ότι αυτό το έκανε επίτηδες στον Παδούρα για να μπορέσει να μιλήσει πιο βαθιά στο βιβλίο του γι' αυτό. Λοιπόν, το βιβλίο, το μυθιστόρημα του Παδούρα μας ταξιδεύει δηλαδή στο 1910, στη δεκαετία του 70 μέχρι το 80 κάτι και στο 2016. Είναι εποχές που πνίγηκαν σε κούφιες υποσχέσεις, σε προδοσίες, στη λύθη. Το βιβλίο παρακολουθεί αυτό το παρελθόν και το παρόν, από την πιο βίαιη, από την πιο σκληρή γωνία του, φέρνει στο φως την ιδιωτική ζωή ανθρώπων που οδήγησαν σε θάνατο άλλους ανθρώπους, που καταπίεσαν ανθρώπους, που ήταν αχρήοι, που ήταν κοινικοί και που προκάλεσαν το κοινωνικό ευνουχισμό της κοινωνίας στην Κούβα. Παρακολουθούμε από τη μια δηλαδή τη σκληρότητα, της καταχρήσης, τη διαφθορά, το μίσος και απ' την άλλη τους φόβους, την απελπισία, το στιγματισμό, την ταπείνωση πολλών ανθρώπων, κυρίως από το χώρο της διανόησης και του καλλιτεχνικού κόσμου. Κεντρικά πρόσωπα, πανίσχυροι νταβατζίδες, μαστροποί, σε μια Αβάνα που ήθελε να γίνει η νίκαια της Καραϊβικής και μπορούσε να γίνει, και πανίσχυροι λογοκριτές που δεν μπορούσε κανείς να τους αμφισβητήσει. Ήτανε πρόσωπα και οι μεν και οι δε που τσάκισαν ολόκληρες κοινωνικές ομάδες, αλλά κανένας δεν μπορούσε να τα τσαλακώσει. Κανένας δεν μπορούσε να τους πάει κόντρα σε αυτόν τον εξουσιαστικό. Δεν μπορούσε να τους αγγίξει, διότι η δικαιοσύνη είναι απαραίτητη, αλλά δεν είναι απαραίτητα δίκαιη, λέει ο ήρωας του Παδούρα, ο Μάριο Κόντε, ο κεντρικός ήρωας που πάτησε πάρα πολλά βιβλία του. Βλέπουμε εδώ έναν Παδούρα που είναι πολύ τολμηρός, που μιλά με έναν ρητό και αναλυτικό τρόπο για πράγματα που ήταν ως τώρα ταμπού, αποσιωπημένα, πληρωμένα. Μιλά με μια ηρωνία που σπάει κόκαλα, αλλά και με μια πίκρα που σου σφίγγει την καρδιά. Είναι ένα εμπνευσμένο βιβλίο, πολύ σκληρό κοινωνικό μυθιστόρημα, από έναν συγγραφέα που με αυτό το μυθιστόρημα, όπως και με το προηγούμενό του, γίνεται οικουμενικός. Σε έναν κόσμο που κυριαρχεί ο εγωισμός, η διαφθορά, η απληστία, η αχριότητα, γι' αυτά μας μιλάει ο Παδούρα, και για την εκμετάλλευση των αδυνάμων, για την υποκρισία, για τη διαπλοκή της εξουσίας. Είναι πρακτικές που τις σχολιάζει και είναι παρόμοιες με τις πρακτικές που ζούμε και στις καπιταλιστικές δημοκρατίες μας. Ας πούμε η πρακτική της δολοφονίας χαρακτήρων. Ας πούμε το να ξαναγράφεις το παρελθόν ξεπλένοντάς το. Ή να σβήνεις και να φτιασιδώνεις τη μνήμη που δεν έχει επουλωθεί και είναι πληγωμένη. Ή να εκμεταλλεύεσαι θέσεις ευθύνης, να ληστεύεις το κράτος, να ανταλλάσσεις εξυπηρετήσεις με το αζημίωτο. Έτσι, με αυτό το μυθιστόρημα, ο Λεωνάρντο Παδούρα μας υποχρεώνει να σκεφτούμε ξανά και να σκεφτόμαστε σε κάθε μας βήμα ποιοι είναι τελικά οι έντιμοι άνθρωποι γύρω μας, στις χώρες μας. Είναι λοιπόν και αστυνομικό το μυθιστόρημα και κοινωνικό και ιστορικό και σπάει τα στεγανά των ειδών. Υπάρχει μια καινοτομία εδώ πέρα που είναι τολμηρή. Στο κέντρο του καινούριου μυθιστορήματος του Παδούρα έχουμε αυτή τη φορά όχι έναν, αλλά δύο detective. Τον Μάριο Κόντε, που είναι 60 περίπου, και τον Αρτούρο Σαβορή, που είναι 25-27 χρονών. Ο Παδούρα, όπως και ο Κόντε, γεννήθηκε με την Επανάσταση. Όταν φοιτούσε στο προπανεπιστημιακό, εμφρονιζόταν ο δογματισμός των πεφωτισμένων, φράση δική του,
που ήταν ταγμένοι στο να σφυριλατήσουν ανώτερες συνειδήσεις. Στους έντιμους ανθρώπους, ο Παδούρα κάνει ένα πολύ γενναίο βήμα. Ήδη το 1997, με τις μάσκες, μίλησε για τους διωκόμενους καλλιτέχνες και συγγραφείς της εποχής του. Εδώ μιλά για τους διώκτες τους και για τις ιδεολογικές εκαθαρίσεις, μια πολύ θλιβερή ιστορία που άγγιξε στην Κούβα μεγάλες μορφές, όπως ο Χωσέ Λεσαμάν Κλίμα ή ο Βιρχίλιο Πινιέρα. Κάνει δηλαδή ο Παδούρα μια καταμέτωπο επίθεση στους θύτες, στοχεύοντας όχι τις μαριονέτες, αλλά εκείνους που κινούσαν τα νήματα για να γίνουν αυτά. Και μας υποχρεώνει να σκεφτούμε αν η απάντηση εκτελούσα διαταγές, δεν φταίω, αν η απάντηση αυτή μας καλύπτει και αφορά και μια πραγματικότητα στην Ελλάδα σήμερα. Φέρνει επίσης στο προσκήνιο ο Παδούρα ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον πρόσωπο, τον Αλμπέρτο Γιαρίνη, που είναι καθρέφτης μιας κοινωνίας που καμαρώνει να κολακεύει τον υπόκοσμο. Είναι το πρόσωπο που μας συνδέει το αναγνωστικό κοινό με το ξεκίνημα του 20ου αιώνα στην Αβάνα. Δύο λόγια για τον Κόντε και για τον Γιαρίνη για να ξεκινήσουμε με τις ερωτήσεις και να μιλήσει ο Λεωνάρδο Παδούρα. Λοιπόν, ο Μάριο Κόντε, που είναι πρωταγωνιστής του Παδούρα από τη δεκαετία του 90, είναι η συνείδηση της Κούβας. Τον έχουμε πρωτογνωρίσει από το βιβλίο «Το τέλειο παρελθόν». Ο Μάριο Κόντε είναι ένας δεν ξεχνώ. Αυτό είναι πολύ ελληνικό. Έτσι όπως το γράφει, λέει ότι είναι ένας πεισματάρης μνήμων. Εμείς όμως ξέρουμε τι σημαίνει το δεν ξεχνώ. Εργάστηκε 10 χρόνια ως αστυνομικός, παραιτήθηκε πριν 3 δεκαετίες, έγινε παλαιοβιβλιοπόλης, τώρα πουλάει οτιδήποτε μεταχειρισμένο και προσφέρει τώρα εθελοντικά αυτό που ονομάζει την σοσιαλιστική εργασία του για να βοηθήσει τους πρώην συναδέλφους του που έχουν να υποδεχθούν τον Ομπάμα στην Κούβα και ο Κόντε βοηθάει γιατί υπάρχουν εγκλήματα που πρέπει να εξιχνιαστούν. Εκφράζει τη γενιά του Παδούρα, μια γενιά, γράφει ο Παδούρα, μια γενιά αγνοημένη που τίνει προς το να εξαφανιστεί με όλες τις λύπες της και πολύ λίγη δόξα. Μακριά ο ένας από τον άλλο, άλλοι μέσα, άλλοι έξω, να μαραίνονται, άλλοι από εξάντληση, άλλοι από υπερέκθεση στη νοσταλγία. Αυτή την υπερέκθεση στη νοσταλγία και τη συζήτησε ο Παδούρα με το προηγούμενο μυθιστόρημά του, «Σαν σκόνη στον άνεμο», ένα επίσης οικουμενικό μυθιστόρημα. Ο Γιαρίνη, γιατί μας ενδιαφέρει, εκτός ότι είναι ένας πάρα πολύ δυνατός λογοτεχνικός ήρωας, μας ενδιαφέρει γιατί είναι ιστορικό πρόσωπο και είναι αντικείμενο της έρευνας που είχε κάνει ο ίδιος ο Παδούρα όταν ξεκινούσε την καριέρα του ως δημοσιογράφος. Είχε κάνει έρευνα για αυτό το πρόσωπο. Τι είναι ο Γιαρίνη, τι ήταν? Ένας πανίσχυρος, πάμπλουτος, μεγαλοαστός, μορφωμένος και σπουδαγμένος σε αμερικανικά πανεπιστήμια, γοητευτικός και χειριστικός, που είναι ένας ισχυρός επιχειρηματίας, γιατί είναι ιδιοκτήτης πορνίων. Είναι ο βασιλιάς των πορνίων της Αβάνας στην αρχή του 20ου αιώνα. Αλλά ταυτόχρονα ο Γιαρίνη είναι και στέλεχος της συντηρητικής παράταξης και υποψήφιος δήμαρχος. Και θα βρεθεί κάποια στιγμή αντιμέτωπος με τον υπόκοσμο, τον οποίο συστηματικά κολλάει. Καταλαβαίνουμε δηλαδή, και σταματάω εδώ, ότι ο Παδούρα έχει πιάσει το σφιγμό και της εποχής μας με αυτό το βιβλίο και του δυτικού κόσμου με αυτό το βιβλίο. Και μας υποχρεώνει να ξανασκεφτούμε ποιοι είναι έντιμοι άνθρωποι γύρω μας, χωρίς εισαγωγικά. Λοιπόν, ξεκινάμε με την πρώτη ερώτηση. Οι ερωτήσεις είναι γενικές για να μπορέσει να μιλήσει ο Λεωνάρδο Παδούρα.
Έχουμε λοιπόν ένα μυθιστόρημα όπου η προσωποποίηση του κακού είναι ένας λογοκριτής, αυτός που απαγορεύει, βάζει εμπόδια στην ελευθερία της έκφρασης, και ένας προαγωγός, ο οποίος ενορχιστρώνει ο ένας τον διωγμό των καλλιτεχνών και των λογοτεχνών και των συγγραφέων και ο άλλος εκμεταλλεύεται φτωχά κορίτσια. Έχουμε λοιπόν το κακό με δύο μορφές και από την άλλη, πολύ σημαντικό, έχουμε τη στήριξη που προσφέρει σε αυτό το κακό ένα ολόκληρο σύστημα, η διαπλοκή της εξουσίας. Και μοιάζει με μια διπλή καταγγελία ενός προβλήματος που αφορά τις κοινωνίες μας και θα ήθελα να παρακαλέσω τον Λεωνάρδο Παδούρα να το σχολιάσει αυτό. Bueno, muy buenas noches, muchas gracias, muy buenas noches, muchas gracias a todos por su presencia. Reitero la gratitud al Festival LEA por esta nueva invitación a estar aquí en Atenas, al Instituto Cervantes por prestarnos su local y su apoyo al embajador de Cuba que está acá presente, a todas las embajadas que han participado colaborando con el festival, por supuesto a este espacio, a Public, y a mi editorial, muy especialmente a mi editorial Castañotis, a mi traductor Costas, que han hecho posible todo este tránsito a lo largo de estos años de mis libros por las librerías y por los lectores de Grecia. Disculpa, dijiste un nombre del señor que está aquí con nosotros. Dijiste aparte de todo El su embajador, nombre. el embajador. Okay. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που βρίσκεστε εδώ εσάς. Καταρχάς, θέλω να ευχαριστήσω και το Φεστιβάλ LEA για την πρόσκλησή του να βρεθώ εδώ για άλλη μια φορά. Θέλω να ευχαριστήσω και το Ινστιτούτο Cervantes για την υποστήριξη που πάντα μας παρέχει, προσφέροντας και τον χώρο του. Θέλω να ευχαριστήσω και την πρεσβεία και τον ίδιο τον πρέσβη της χώρας που βρίσκεται εδώ. Θέλω να ευχαριστήσω και το public το οποίο μας προσφέρει τον χώρο για τη σημερινή εκδήλωση. Και ασφαλώς θέλω να ευχαριστήσω πολύ θερμά και τους εκδότες μου, τις εκδόσεις Καστανιώτη, καθώς και τον μεταφραστή μου, τον Κώστα Αθανασίου, ο οποίος είναι ο άνθρωπος που έχει πραγματικά επιτρέψει, έχει αποτελέσει το όχημα ώστε να φτάσω εγώ στα ελληνικά βιβλιοπωλεία και στο ελληνικό αναγνωστικό κοινό. Y por supuesto, la gratitud a mi amiga Miquela, que otra vez ha tenido la responsabilidad de presentarme en un lanzamiento, una presentación de uno de mis libros acá en Grecia, acá en Atenas, y creo que va a seguir conmigo también en Chania. Así que me persigue ella y me persigue Obama, porque, bueno, él me llamó hace un rato y me dijo que venía, pero que hay mucho tráfico y que a lo mejor llegaba un poco tarde. Και βεβαίως να ευχαριστήσω και τη φίλη μου τη Μικέλα, η οποία με συντροφεύει ακόμη μια φορά και αναλαμβάνει την ευθύνη να με παρουσιάσει στο κοινό. Είναι μαζί μου στην Αθήνα, στην Ελλάδα και θα είναι μαζί μου και στα Χανιά. Επομένως, κατά κάποιο τρόπο με καταδιώκει, όπως με καταδιώκει και ο Ομπάμα. Με πήρε τηλέφωνο, μου είπε ότι βρίσκεται καθοδόν, αλλά έχει μπει λίγο κίνηση και θα καθυστερήσει. Bien. Esta es una novela que, como ha dicho Miquela, recorre dos territorios históricos con unos desarrollos argumentales bastante paralelos, pero que son solamente paralelos en apariencia. Se cruzan conceptualmente, se cruzan espacialmente en La Habana y se cruzan porque en el fondo de los dos, en ese punto del infinito donde se unen las paralelas, está el personaje de Mario Conde. Αυτό το μυθιστόρημα, όπως είπε και η Μικέλα, εξαπλώνεται σε δύο ιστορικά εδάφη. Πρόκειται για δύο παράλληλες πλοκές, αλλά αυτό είναι μόνο το επιφανειακό, αυτό που μοιάζει να συμβαίνει. Πρόκειται για δύο ιστορίες οι οποίες διαπλέκονται ενοιολογικά, διαπλέκονται γεωγραφικά, γιατί και τα δύο διαδραματίζονται στην
ως πρωταγωνιστήριο, λοιπόν. Cuando digo que conceptualmente se cruzan y se complementan es porque las dos historias se desarrollan en dos momentos muy convulsos de la historia de Cuba. Los primeros años de la República Cubana, la independencia de Cuba. En el año 1909 termina la segunda intervención militar norteamericana, mientras se acerca el cometa Halley a la Tierra y todo el mundo espera que se acabe. El fin del mundo lo que se aproxima. Και όταν λέω ότι διαπλέκονται ενοιολογικά, το λέω γιατί και οι δύο αναφέρονται σε στιγμές μεγάλης ιστορικής διαταραχής για την Κούβα. Μία στιγμή είναι το 1909, όταν λύγει η δεύτερη στρατιωτική επέμβαση των ΗΠΑ στην Κούβα, πρόκειται για τη στιγμή της Επανάστασης και είναι επίσης και μια στιγμή κατά την οποία πλησιάζει η κομμή της Χάλη και όλοι συζητάνε για το τέλος του κόσμου. Y ese momento del 2016, cuando viene a La Habana el presidente de los Estados Unidos, Barack Obama, a concretar todo este periodo de acercamiento entre los dos países, viene Rolling Stone a hacer un concierto multitudinario y gratuito, viene Chanel a hacer un desfile de moda, viene Fast and Furious a filmar una de las películas en Cuba, vienen las Kardashian, no sé si vestidas o desvestidas, pero las Kardashian también pasan por Cuba, y de pronto llega otro cometa. 2017, Donald Trump a la presidencia de los Estados Unidos y casi que se acaba el mundo. Η άλλη στιγμή είναι το 2016, όταν πλέον ο Ομπάμα, ο πρόεδρος των ΗΠΑ, επισκέφτεται την Κούβα στο πλαίσιο της προσέγγισης ανάμεσα στις δύο χώρες. Έχουμε ταυτόχρονα και μια πολύ σημαντική συνοδεία των Rolling Stones, η Chanel κάνει μια επίδειξη μόδας, γυρίζεται μια ταινία του Fast and Furious εκεί στην Κούβα, έρχονται οι Kardashian, δεν ξέρω αν ποιημένες οι γυμνές, πάντως ήταν και εκείνες εκεί. Και ξαφνικά το 2017 εμφανίζεται άλλος ένας κομίτης. Ο Τραμπ ανεβαίνει στην Προεδρία των ΗΠΑ και εκεί και πάλι σχεδόν τελειώνει ο κόσμος. Y para responder, contextualizo para poder responder lo que me pregunta Miquela. En el 2016, la historia que ocurre en el 2016 comienza con que aparece asesinado uno de las figuras protagónicas del proceso de represión cultural en Cuba de los años 70. Una de las figuras que dirigió todo ese proceso de lo que se ha llamado el decenio gris, el quinquenio gris o el decenio negro de la cultura cubana, un momento en el que se aplicó una política cultural absolutamente nefasta que implicó la marginación y el ostracismo de cientos de creadores y docentes en Cuba. Και για να συμπληρώσω αυτή την εικόνα και να προσφέρω το πλαίσιο και ώστε να περάσω και στην απάντηση της ερώτησης της Μικέλας, το 2016 βλέπουμε στο βιβλίο βρίσκουμε την δολοφονία ενός ανθρώπου ο οποίος πρωταγωνίστησε μια διαδικασία πολιτισμικής καταπίεσης την οποία βίωσε η χώρα τη δεκαετία του 70. Έχει μείνει στην ιστορία ως η δεκαετία ή 15ετία και κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, της πραγματικά πολύ κακής περίοδου για την ιστορία της χώρας, εκατοντάδες καλλιτέχνες υπήρξαν θύματα περιθωριοποίησης και οστρακισμού. Un momento lamentable en que se aplicó una política cultural copiada de los manuales moscovitas y se establecieron unos parámetros, era la palabra, parámetros que debían cumplir los artistas y los docentes. Y por eso se le llamó procesos de parametración, una palabra bien horrible y con un significado mucho más horrible. Αυτή την πραγματικά δυσάρεστη στιγμή για τη χώρα ακολουθήθηκε μια πολιτισμική πολιτική στο μοντέλο των πιο σκοτεινών σελίδων της Μόσχας, η οποία ουσιαστικά όριζε συγκεκριμένες παραμέτρους που έπρεπε να τηρήσουν οι καλλιτέχνες και οι ακαδημαϊκοί, συγκεκριμένα οι διδάσκοντες της εποχής εκείνης. Γι' αυτό και έμεινε στην ιστορία ως παραμετρασιόν,
ως παραμετρασιόν, παραμετροποίηση, κατά κάποιο τρόπο, μια κακάσχημη λέξη και μια ακόμα πιο άσχημη περίοδος της ιστορίας της χώρας. Y durante esos años, cualquier consideración de carácter religioso, sexual, político, era considerado una desviación y esa persona no podía ser un representativo de la cultura cubana. En esos procesos, fueron marginados, entre otros, José Lezama Lima, el gran poeta y novelista cubano, y Virgilio Piñera, el creador del teatro moderno cubano. Si ponemos esos dos nombres, que los dos mueren en ese ostracismo en la década del 70, uno en el año 76, otro en el año 78. Si ponemos sobre la mesa esos dos nombres, se podrán imaginar que debajo existe una enorme cantidad de personas que sufrieron esos procesos y que este hombre que aparece muerto en la novela fue uno de los que los implementó y los aplicó alegremente. Αυτά τα συγκεκριμένα χρόνια στα οποία αναφέρομαι, οποιαδήποτε θρησκευτική, σεξουαλική ή πολιτική άποψη θεωρείται ότι ουσιαστικά έφευγε από την νόρμα και δεν μπορούσε για τον λόγο αυτό να εκπροσωπήσει ή να αντιπροσωπήσει την κουβανέζικη κουλτούρα. Πολύ σημαντικοί καλλιτέχνες της χώρας, όπως ο ποιητής José Lezama Lima και ο Virgilio Piñera, υπήρξαν θύματα αυτής της πολιτικής και πέθαναν σε αυτού του είδους τον οστρακισμό, ένας το 76 και ο άλλος το 78. Αναφέροντας μόνο αυτά τα τόσο σημαντικά ονόματα, μπορεί κανείς να φανταστεί πόσοι άλλοι άνθρωποι υπήρξαν θύματα αυτής της πολιτικής. Ο άνθρωπος ο οποίος εμφανίζεται νεκρός στο μυθιστόρημα ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ενορχίστρωσε και εφάρμοσε πολύ πρόθυμα αυτή την πολιτική. Este es un personaje de ficción que está construido sobre la imagen de otros personajes reales y posibles. Porque ocurrió que en el año 2005, 25, 30 años después de ese momento oscuro, estos personajes, varios de estos personajes, empezaron a aparecer en los medios de difusión cubana, en un programa de televisión uno, otro en otro programa de televisión, otro en otro programa de televisión, y el mundo cultural cubano se horrorizó con una posible recuperación de estos personajes e incluso la posibilidad de los métodos de estos personajes. Το συγκεκριμένος χαρακτήρας είναι προϊόν μυθοπλασίας, ωστόσο βασίζεται σε ανθρώπους οι οποίοι πράγματι υπήρξαν ή θα μπορούσαν να έχουν υπάρξει και 25 χρόνια μετά από αυτό το οποίο αναφέρεται εδώ, άρχισαν να εμφανίζονται σιγά σιγά κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι κινούνταν στο πλαίσιο αυτής της πολιτικής σε κάποια τηλεοπτικά προγράμματα και πολλοί άνθρωποι πραγματικά έφρυξαν με τη σκέψη ότι θα μπορούσε να επανέλθουν οι συγκεκριμένοι άνθρωποι στη δημόσια σκηνή και πόσο μάλλον η πολιτική την οποία ακολουθούσαν. Y si las condiciones culturales, sociales del país no permitió que en los años 70 los intelectuales protestaran, en el 2005 sí se hizo una protesta colectiva contra la aparición, contra la reaparición de estos personajes. Y fue lo que se le llamó en aquel momento la guerrita de los emails. Todavía no existía Facebook de los emails, todavía no existía Facebook ni Instagram, y fue a través de mensajes en email que se desató una batalla de protesta en contra de la reaparición y el posible rescate de estos personajes oscuros. Και αν οι πεποιθήσεις και η επικρατούσα κατάσταση τη δεκαετία του 70 δεν επέτρεπε στον κόσμο να διαμαρτυρηθεί για αυτή την πολιτική την οποία ακολουθούσε το καθεστώς, το 2005 υπήρξαν μεγάλες διαμαρτυρίες σε κάτι το οποίο έμεινε γνωστό ως το αντάρτικο των email. Ακόμα δεν υπήρχε το Facebook, δεν υπήρχε το Instagram και μέσα από τη χρήση των email ο κόσμος συνεννοήθηκε και έγιναν μεγάλες διαμαρτυρίες ενάντια στην επανεμφάνιση συγκεκριμένων ανθρώπων και των πολιτικών τους. El Ministerio de Cultura de Cuba, la Unión de Escritores
hicieron reuniones y se dijo que no, que esto no era para nada un rescate de estos personajes y de los métodos de estos personajes, que aquello había sido una política de un momento, una política equivocada. Se dijeron ciertas disculpas, pero nunca se ha pedido disculpas a las víctimas de aquella represión. No ha habido una disculpa pública que alguna vez yo pienso que es necesario que se haga. Και υπήρξαν κάποιες συναντήσεις του Υπουργείου Πολιτισμού της Κούβας, της Ένωσης Συγγραφέων, όπου αποτυπώθηκε ξεκάθαρα, έγινε μια ξεκάθαρη δήλωση ότι όχι σε καμία περίπτωση δεν θα υπήρχε μια ανάκτηση αυτής της πολιτικής, ότι ότι ήταν μια λανθασμένη πολιτική και ζητήθηκε συγγνώμη. Ωστόσο, ποτέ δεν υπήρξε μια επίσημη συγγνώμη προς τα θύματα και νομίζω ότι οφείλει να υπάρξει. Cuando uno ve la historia en perspectiva, una historia que ya ha concluido, la ve con una cierta distancia que le ofrece alguna tranquilidad. El problema es cuando uno está inmerso en un proceso histórico, está viviendo ese proceso histórico, entonces las sensaciones que tiene son diferentes. Όταν κανείς κοιτάζει πίσω από μια απόσταση ιστορικά γεγονότα, όταν αυτά πλέον βρίσκονται στο παρελθόν, αυτή η απόσταση προσφέρει μια κάποια ηρεμία, έναν εφησυχασμό. Το πρόβλημα είναι όταν κάποιος βρίσκεται εν μέσω ιστορικών γεγονότων. Imagínense ustedes cómo se podía sentir un escritor de 30 años, un pintor de 30 años, un actor de 30 años, que un funcionario del gobierno cubano le diga: nunca vas a volver a ser escritor, nunca vas a volver a ser pintor, nunca vas a volver a ser actor. Y esto es una condena para toda la vida. Φανταστείτε πώς πρέπει να ένιωσε ένας ζωγράφος ή ένας συγγραφέας, ένας ηθοποιός 30 ετών, όταν έφτασε ξαφνικά ένας δημόσιος υπάλληλος και του είπε: εσύ δεν μπορείς να είσαι ζωγράφος, δεν μπορείς να είσαι συγγραφέας, δεν μπορείς να είσαι ηθοποιός. Και αυτή ήταν ουσιαστικά μία καταδίκη εφόρου ζωής. Afortunadamente, los métodos cambiaron, la percepción de la cultura, de las necesidades de la cultura cambiaron, la apreciación, por ejemplo, sobre el derecho de las personas a practicar la religión que quieran practicar, el derecho de las personas a tener libertad de sus opciones sexuales. Todas esas cosas han cambiado en Cuba y afortunadamente ya los métodos no son para nada los mismos de aquellos años tan oscuros. Ευτυχώς η κατάσταση έχει αλλάξει, οι μέθοδοι έχουν αλλάξει, η αντίληψη της κουλτούρας και η αντίληψη του τι χρειάζεται ο πολιτισμός, καθώς και η αναγνώριση του δικαιώματος των ανθρώπων να έχουν θρησκευτική ή σεξουαλική ελευθερία μεταξύ άλλων, όλα αυτά έχουν αλλάξει στην Κούβα. Ευτυχώς η κατάσταση δεν είναι όπως αυτή που ήταν τότε. Pero Miquela decía algo que creo que es importante, la memoria. Ayer en el Instituto Cervantes, el conversatorio de Sergio Ramírez y Héctor Abad, Héctor confesaba que él es un escritor sin memoria personal. Él dice que a él se le olvida todo, él no se acuerda de nada de su vida, y que él construye la memoria un poco imaginando y complementando con las memorias de otros sus propias novelas. Ωστόσο, η Μικέλα ανέφερε κάτι το οποίο θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό, το ζήτημα της μνήμης. Χθες υπήρξε μια συζήτηση στο Ινστιτούτο Σερβάντες μεταξύ του Σέρχιο Ραμίρες και του Έκτορ Αμπάτ, των συγγραφέων. Εκεί ο Έκτορ Αμπάτ παραδέχτηκε ότι ήταν ένας συγγραφέας χωρίς μνήμη, ότι πραγματικά δεν θυμόταν τίποτα από τα πράγματα που συμβαίνανε και στη ζωή του. Και ότι όλες τις αναμνήσεις ουσιαστικά τις έχτιζε μέσα από τη φαντασία του και από τις αναμνήσεις των άλλων. Pero yo le decía a Héctor, yo no tengo esa posibilidad. Primero, porque tengo un personaje que se llama Mario Conde, que repite constantemente que él es un cabrón recordador. Se pasa la vida recordando. Εγώ είπα στον Έκτορ, δυστυχώς εγώ δεν μπορώ να το κάνω αυτό και ο κύριος λόγος για
θυμάται τα πάντα σε βαθμό πείσματος. Είναι ένας πεισματάρης που θυμάται τα πάντα. Y porque creo además que los escritores tenemos una responsabilidad con la memoria. Hay muchos acontecimientos que ocurren en las sociedades que van quedando, que se van ocultando, que van sedimentándose en un fondo y se pierden de vista. Y yo creo que el escritor, una de las funciones es no perder de vista determinados procesos, determinados fenómenos, determinados momentos históricos y trabajar sobre ellos. Darle memoria, porque al hacerlos literatura los hace que sean nuevamente visitados, nuevamente leídos y que sean recuperados para esa memoria de un país. Γιατί επίσης θεωρώ ότι οι συγγραφείς οφείλουν να σέβονται την ιστορία, έχουν αυτή την υποχρέωση απέναντι στην ιστορία. Υπάρχουν πολλά γεγονότα τα οποία σαν ριζήματα πέφτουν στον πάτο της ιστορίας και καλύπτονται από τη λύθη. Θεωρώ ότι ένας συγγραφέας πρέπει να ανακτά διαδικασίες, συμβάντα και φαινόμενα και μέσα από τη λογοτεχνία να τα ανακτά, να προσφέρει στο κοινό και στη συλλογική μνήμη μιας χώρας. Μας συνεπέρνει. Υπάρχει αυτό που τώρα είπε ο Λεωνάρδο Παδούρα, υπάρχει και μέσα στο βιβλίο του. Δηλαδή, περνάει αυτές τις και μέσα στο βιβλίο λέει ότι σε μια χώρα που τρέφεται από την έλλειψη μνήμης, καλό είναι να καταγράφει τη μνήμη. Αυτό είναι καλό να το σκεφτόμαστε συνέχεια. Λοιπόν, θα ήθελα λίγο να συνεχίσω σε αυτό το δρόμο που άρχισε να μαντάει ο Λεωνάρδο Παδούρα. Είναι ένας συγγραφέας ο οποίος δεν στέκεται στο τι, αλλά αναζητά το γιατί. Και έτσι συνομιλεί με άλλους τέτοιους συγγραφείς. Είναι μια οικογένεια, θα μπορούσε να είναι σε αυτή την οικογένεια ο Παύλο Ιγνάσιο Τάιλο, ο Μεξικάνος, ο Πέτρος Μάρκαρης, ο δικός μας, ο πρόωρα χαμένος, ο Ισπανός Μανουέλ Βάσκες Μονταλμπάν, ο Γάλλος Ιζώ, παλιότερα ο Λεωνάρδο Σάσα, ο Ιταλός. Ο Παδούρα έγραψε για αυτά τα θέματα με έναν άλλο τρόπο πριν 25 χρόνια, στο μυθιστόρημά του «Μάσκες». Ένα πολύ γενναίο μυθιστόρημα. Εκεί μιλούσε για, όπως είπαμε, αυτούς που έπαιζαν θύματα, τώρα μιλάει για τους διώκτες, για τους θύτες. Αλλά αυτό είναι δύσκολο, δηλαδή το κάνει 25 χρόνια μετά. Και ήθελα να ρωτήσω πόσο δύσκολο ήταν για σας, Λεωνάρδο Παδούρα, να τα πείτε αυτά τα πράγματα. Γιατί ακριβώς υπήρχε ένα κλίμα που δεν ήταν τόσο άνετο. Πόσο δύσκολο είναι για έναν συγγραφέα να ξαναπιάσει ένα θέμα και να το σκαλίσει πιο πολύ και εκεί που πονάει και να πει τα πράγματα με το όνομά τους. Για την τέχνη του λόγου, δηλαδή, πώς την χρησιμοποιεί. Sí, esta novela vuelve sobre el asunto de estas marginaciones culturales en los años 70, pero como dice Miquela, vista desde el punto de vista de los victimarios. En la anterior, en Máscaras, se veía desde el punto de vista de las víctimas, había un dramaturgo que había sido marginado durante 10 años, es el hombre que además estaba en el momento en que estaba haciendo un montaje de una Electra cubana, una Electra Garrigó, que es una obra de este dramaturgo Virgilio Piñera. Όπως είπε και η Μικέλα, το συγκεκριμένο μυθιστόρημα
μυθιστόρημα επισκέπτεται και πάλι αυτό το ζήτημα της περιθωριοποίησης που βίωσαν κατά τη δεκαετία του 70 πολλοί καλλιτέχνες και τώρα μιλάει για τους θύτες. Οι μάσκες, όπως ανέφερε, μίλαγε για τα θύματα και αναφερόταν σε ένα έργο, μια διασκευή της Ηλέκτρας που ανέβασε ο προαναφερθής Virgilio Piñera. Cuando yo fui escribiendo estas novelas en los años 90, creo que en general los artistas cubanos habíamos iniciado un proceso que fue un proceso colectivo, de levantar los techos de tolerancia. Esos techos de tolerancia que en los años 70 estaban sobre la cabeza, en los 80 hubo un poquito de respiración y en los 90 nos empeñamos en levantar esos techos de tolerancia. Όταν έγραψα αυτά τα έργα τη δεκαετία του 90, οι καλλιτέχνες της Κούβας είχαν ξεκινήσει μια συλλογική διαδικασία που είχε να κάνει ουσιαστικά με το να σηκώσουμε το ταβάνι της ανοχής του. Τι ήταν ανοιχτό και τι δεν ήταν στη χώρα μας. Τη δεκαετία του 70 αυτό το ταβάνι μας πλάκωνε. Τη δεκαετία του 80 ήδη μπορούσαμε να αναπνεύσουμε λίγο και τη δεκαετία του 90 πλέον θέλαμε να το σηκώσουμε. Para poner un ejemplo muy conocido, en los años 70 a nadie se le hubiera ocurrido hacer una película como Fresa y Chocolate. No hubiera habido ninguna posibilidad de hacerla. En los 80 a lo mejor alguien hubiera dicho, me gustaría, pero tampoco había posibilidad de hacerla. Se hizo en los 90 y forma parte de este proceso de levantar los techos de tolerancia. Θα θέσω ένα γνωστό παράδειγμα. Τη δεκαετία του 70 κανείς δεν θα είχε σκεφτεί να κάνει μια ταινία όπως το Fresa y Chocolate. Τη δεκαετία του 80 μπορεί κάποιος να το είχε σκεφτεί, αλλά και πάλι θα είχε απορρίψει αυτή την ιδέα. Θα έλεγε απλά θα μου άρεσε να το κάνω. Τη δεκαετία του 90 αυτή η ταινία έγινε. Και αυτό αποτελούσε μέρος της συλλογικής διαδικασίας που, όπως είπα, ήθελε να σηκώσει το ταβάνι της ανοχής στη χώρα μας. Porque ocurrió en Cuba un proceso histórico que lo abarcó todo, pero que tuvo una repercusión especial en la cultura. Y fue esos años del llamado periodo especial, cuando cae el muro de Berlín, desaparece la Unión Soviética, Cuba se queda sola y vivimos un periodo de una intensa pobreza en todos los aspectos de la vida cotidiana, incluida la cultura. Στην Κούβα αυτή η πολιτική, αυτή η ιστορική διαδικασία είχε πολιτικές συνέπειες και μιλάμε για μια περίοδο η οποία ήταν πολύ ιδιαίτερη. Χαρακτηριζόταν από την πτώση του τείχους του Βερολίνου, από την πτώση της Σοβιετικής Ένωσης και ξαφνικά η Κούβα είχε μείνει μόνη της. Επίσης υπέφερε από μια ακραία φτώχεια σε όλες τις πτυχές της ζωής και μεταξύ αυτών και την πολιτιστική. Y ocurrió un fenómeno doloroso pero beneficioso, y es que las instituciones culturales cubanas no le podían dar respuesta a la producción de los artistas cubanos. Escribías una novela, ibas a la editorial, las editoriales usualmente se demoraban 3-4 años en publicar un libro, pero ahora ibas a una editorial y el editor te decía, por la misma puerta por donde viniste, vete con el libro porque no tengo papel y no sé cuándo voy a volver a tener papel. No hay posibilidades de imprimir tu novela. Eso fue doloroso, pero fue beneficioso, porque esa distancia fue un espacio de libertad que ganamos los creadores. Τότε βιώσαμε στην Κούβα ένα φαινόμενο το οποίο ήταν πολύ επίπονο, αλλά τελικά ήταν και πολύ ευνοϊκό, γιατί το ίδιο το κράτος δεν μπορούσε πλέον να καλύψει τις πιο βασικές ανάγκες των καλλιτεχνών. Εάν κάποιος έγραφε ένα μυθιστόρημα, πήγαινε στον εκδοτικό οίκο να το παρουσιάσει, στο παρελθόν θα κάνανε 3-4 χρόνια να το εκδώσουν. Τώρα πλέον σου λέγανε έτσι όπως μπήκες, βγες. Δεν μπορώ να εκδώσω, δεν έχω καν χαρτί για να τυπώσω το έργο το οποίο μου φέρνεις και δεν ξέρω πότε θα το αποκτήσω. Επομένως αυτό το φαινόμενο, το τόσο επίπονο αλλά και τόσο ευνοϊκό, όπως είπα, έδωσε ουσιαστικά ένα χώρο ελευθερίας
Entonces, los creadores tuvimos que buscar editoriales, espacios culturales, concursos fuera de Cuba para poder materializar esas obras. Y de esa manera, pues, las personas, los creadores, participaban directamente de su creación con un funcionario que podía ser un editor, pero que no era un editor de una editorial oficial cubana o de un teatro, lo que fuera. Επομένως, οι δημιουργοί ήρθαν έτσι σε επαφή με εκδότες, με χώρους πολυπολιτισμού, καθώς και με διαγωνισμούς οι οποίοι βρίσκονταν εκτός Κούβας. Και έτσι μπορέσαμε να φέρουμε το υλικό μας απευθείας σε παράγοντες ή σε ανθρώπους οι οποίοι δεν ήταν ένας δημόσιος υπάλληλος του κουβανικού καθεστώτος ή ένα θέατρο του κουβανικού καθεστώτος. Fue difícil que hubiera una comprensión por parte de determinadas autoridades culturales cubanas de lo que estaba ocurriendo, de que había un cambio generacional, un cambio de percepción, un cambio de época que estaba afectando también la creación cultural cubana. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι όλα αυτά συνέβαιναν σε κάποιο βαθμό με τη συνοχή των πολιτιστικών αρχών της Κούβας, γιατί υπήρχε μία αλλαγή γενεών, υπήρχε μία αλλαγή στην αντίληψη και στην κατανόηση του τι ήταν ο πολιτισμός. No en todos los lugares hubo una aceptación como la que hubo, por ejemplo, en el Instituto de Cine, que promueve, filma la película Fresa y Chocolate, y unos años después se filma una de las películas más duras que se han hecho en Cuba, que se llama Sweet Habana, del director Fernando Pérez. Es una película sin palabras, con sonidos, pero sin palabras, y es una de las imágenes más desgarradoras que se ha hecho en el cine cubano de todos los tiempos. Y fue producida por el Instituto Cubano de Cine. Υπήρξε επομένως μια αποδοχή, η οποία βέβαια δεν ήταν πάντα τόσο ευρεία όπως αυτή που έδειξε το Κουβανικό Ινστιτούτο Κινηματογράφου, το οποίο έκανε την παραγωγή της ταινίας Fresa y Chocolate, αλλά επίσης έκανε και την παραγωγή μιας ταινίας του Φερνάντο Πέρες, η οποία δεν έχει λόγια, έχει ήχο, αλλά δεν έχει λόγια, και η οποία παρουσιάζει την πιο σπαρακτική εικόνα της Κούβας που έχει ποτέ εμφανιστεί στην ιστορία αυτής της χώρας. Y bueno, yo particularmente me siento también creador y beneficiario de esos nuevos espacios de libertad. Mis novelas del personaje de Mario Conde eran novelas que rompían muchos códigos. La novela Máscara rompía, cada novela iba rompiendo más códigos, cada novela iba avanzando más. Y yo creo que hay una novela que es un poco el punto definitivo, que es la que se llama El hombre que amaba a los perros, que es una novela que en la presentación que hice en Cuba de la edición cubana, en una feria del libro, yo dije, estoy asistiendo a un acto que yo nunca pensé que iba a asistir en Cuba, que es la presentación de una edición cubana de esta novela que toca temas esenciales de lo que ha sido la vida social, política y humana cubana de estos años. Να προσθέσω, η ταινία που αναφέρθηκε νωρίτερα του Φερνάντο Πέρες λέγεται Sweet Havana. Και συνέχισε ο κ. Παδούρα λέγοντας, εγώ υπήρξα ένας δημιουργός ο οποίος επωφελήθηκε από αυτή τη συνθήκη και από αυτό το χώρο ελευθερίας που ξαφνικά είχε δημιουργηθεί. Γι' αυτό μπόρεσα να γράψω, για να δημιουργήσω το χαρακτήρα του Μάριο Κόντε, το μυθιστόρημα Μάσκες. Κάθε νοβέλα που έβγαζα ουσιαστικά έσπαγε κώδικες μέχρι που φτάσαμε στην στιγμή που κυκλοφόρησε ο άντρας που αγαπούσε τους σκύλους και τη στιγμή που αυτό παρουσιαζόταν στην Κούβα, έζησα μια στιγμή την οποία πίστευα ότι ποτέ δεν θα ζήσω στη χώρα αυτή. Ήταν η παρουσίαση μιας κουβανικής έκδοσης ενός βιβλίου το οποίο μιλούσε για ουσιαστικά ζητήματα της κοινωνικής, της πολιτικής και της ανθρώπινης ζωής στην Κούβα τα τελευταία χρόνια.
όπως οι Σκανδιναβοί συγγραφείς των νουάρ μυθιστορημάτων. Τα μυθιστορήματά του είναι κοινωνικά, είναι πολύ πιο σύνθετα. Εδώ όμως έχουμε κάτι που κάνουν οι Σκανδιναβοί, δηλαδή φόνος που είναι splatter, είναι απίστευτα άγριοι φόνοι. Έχουμε 4 ακροτηριασμένα, φρικτά ακροτηριασμένα και διαμελισμένα πτώματα. Τα 2 σήμερα, δηλαδή τις μέρες που ήταν ο Ομπάμα στην Κούβα, το 2016, και τα άλλα 2 στις αρχές του αιώνα, το 1910, που ήταν πόρνες. Τα 2 τα σημερινά είναι άνθρωποι που είχαν εμπλεχτεί με τις ιστορίες ακριβώς της λογοκρισίας. Τα παλιά είναι όμορφες πόρνες, αθώες, πέρα από ότι έκαναν αυτή τη δουλειά πανστοχής. Απίστευτη βία, αλλά αυτή η βία για κάποιο λόγο υπάρχει. Για κάποιο λόγο είναι έτσι. Θα ήθελα να μας το σχολιάσει αυτό ο Λεωνάρδο. Bueno, no es para tanto. Son 2 novelas y en cada novela hay 2 muertos. No son tantos. Υπερβάλλεις. Πρόκειται για 2 μυθιστορήματα και το κάθε μυθιστόρημα έχει 2 νεκρούς. Νομίζω ότι υπερβάλλεις υπάρχει. Hay novelas escandinavas en las que hay 15, 20 muertos, asesinos seriales y tal. Yo quería que esta fuera una historia con un cierto nivel de violencia. Me lo propuse al escribirla. Un cierto nivel De violencia. Όπως είπα, νομίζω ότι υπερβάλλεις. Σε πολλά βιβλία Σκανδιναβών υπάρχουν 15-20 νεκροί. Ωστόσο, εγώ ήθελα από την αρχή αυτό το μυθιστόρημα να είναι πολύ βίαιο. Sobre todo porque la historia de 1909-1910 se desarrolla en un mundo de violencia, que es el mundo de la prostitución. El mundo donde las mujeres viven bajo un régimen de violencia en el cual son prácticamente esclavizadas. Es una forma moderna de esclavitud, lo que implica un tratamiento violento hacia esas personas. Επίσης, επειδή το κομμάτι του μυθιστορήματος το οποίο διαδραματίζεται το 1910 διαδραματίζεται σε έναν κόσμο ο οποίος είναι πολύ βίαιος, σε ένα σύμπαν αυτό της πορνείας, όπου βρίσκουμε γυναίκες οι οποίες βρίσκονται υπό ένα μόνιμο καθεστώς βίας σε μια μορφή μοντέρνας σκλαβιάς. Cuando aparece la primera prostituta muerta, descuartizada, cuando se comprueba que esa mujer muerta, descuartizada, es una prostituta, uno de los policías dice, ah, qué alivio, una puta muerta no le importa a nadie. Όταν εμφανίζεται η πρώτη πόρνη διαμελισμένη και οι αρχές συνειδητοποιούν ότι πρόκειται για μια πόρνη, ο αστυνομικός λέει εντάξει, τι ανακούφιση, μια πουτάνα λιγότερη, όλα καλά. Y eso refleja una realidad que no es solamente de 1910, una realidad que se mantiene hasta hoy en muchas partes del mundo y todas las personas lo saben. Και βεβαίως αυτό αντανακλά μια πραγματικότητα και όχι μια πραγματικότητα που χαρακτήριζε το 1910, αλλά που χαρακτηρίζει και το σήμερα σε πολλές χώρες του κόσμου και αυτό όλοι το γνωρίζουμε. Y ahí empieza una relación extraña con ese mundo violento porque hay un personaje extraño que se llama Alberto Yarini, que es el rey de la prostitución en La Habana, pero es un personaje con unas ideas y unas proyecciones y unos propósitos políticos bastante extraños. Και εδώ ξεκινάει μια περίεργη σχέση με αυτό το βίαιο κόσμο μέσα από το χαρακτήρα του Αλμπέρτο Γιαρίνη, ο οποίος είναι ο βασιλιάς των πορνίων της Κούβας, ο οποίος όμως έχει και κάποιες ιδέες και κάποιες πολιτικές προβολές, οι οποίες είναι αρκετά περίεργες. Este hombre hizo una cosa, por ejemplo, que está documentado por distintos testimonios, creó una especie de
hostal, de hospicio para viejas prostitutas que ya no tenían donde vivir, tuvieran un sitio donde vivir, comer y estar con una cierta dignidad. Eso, hecho por un proxeneta, es algo bastante raro que ocurra. Pues bueno, Yarini lo hizo y protegía sobre todo a prostitutas negras, que eran la mayoría de las que venían de la época de la colonia en Cuba. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος είχε και κάποιες αρκετά περίεργες πρακτικές και αυτό που θα σας αναφέρω τώρα είναι τεκμηριωμένο. Έχει καταγραφεί στην ιστορία. Είχε δημιουργήσει ένα είδος ξενώνα για ηλικιωμένες πόρνες, οι οποίες δεν μπορούσαν πια να εργαστούν, ώστε να τρώνε και να έχουν μια στέγη και να μπορούν να ζήσουν αξιοπρεπώς. Αυτό για έναν προαγωγό είναι κάτι πολύ περίεργο. Και μάλιστα εκεί φιλοξενούνταν κυρίως μαύρες πόρνες, οι οποίες βεβαίως ήταν ένα προϊόν της εποχής της απικίας στην Κούβα. Y bueno, este personaje de Yarini es el que impulsa al policía para que continúe la investigación y sepa quién es el asesino de estas prostitutas que las ha matado tan violentamente, las ha descuartizado y las ha dejado abandonadas allí en la ciudad. Αυτή η προσωπικότητα, ο Γιαρίνη, είναι και αυτός που οθεί τον αστυνομικό και επιμένει να γίνουν οι έρευνες ώστε να διαλευκανθεί αυτός ο τόσο βίαιος φόνος, στον οποίο αυτή η γυναίκα υπήρξε θύμα διαμελισμού και εγκαταλείφθηκε στη μέση του δρόμου. Y la violencia con el personaje de Quevedo y con el personaje de su yerno, de apellido Robaina, que era un personajillo oscuro que se hacía pasar por agente de la seguridad del Estado para meterle miedo a las personas, tipos bien despreciables. Pues esa violencia es de alguna forma una venganza de la literatura con esos tipos que practicaron la violencia mental y a veces incluso física sobre tantas personas. Και οι άλλοι δύο νεκροί, ο Κεβέδο και ο γαμπρός του, ο Ρομπάινα, ο οποίος ήταν ένας πολύ σκοτεινός χαρακτήρας που εμφάνιζε τον εαυτό του ως πράκτορα του κράτους για να δημιουργεί φόβο στους ανθρώπους, ένας πραγματικά κατάπτυστος χαρακτήρας. Εδώ πλέον πρόκειται ουσιαστικά για μια εκδίκηση της λογοτεχνίας ενάντια σε αυτούς τους δύο χαρακτήρες που τόσο πολύ την έβλεψαν. Pero bueno, creo de todas maneras que 4 no son tantos muertos para una novela de 400 páginas. Un muerto cada 100 páginas. Αλλά να επαναλάβω, δεν νομίζω ότι 4 νεκροί για ένα μυθιστόρημα 400 σελίδων είναι τόσοι πολλοί. Πρόκειται για ένα νεκρό ανά 100 σελίδες. Δεν νομίζω. Bueno, no, es que también hay más muertos, porque después viene la guerra de Yarini y los proxenetas franceses, pero de la que no les voy a contar nada porque los que no hayan leído la novela lo van a descubrir leyendo la novela. Hay una guerra de proxenetas al final de la parte de 1910. Αν και η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν και άλλοι νεκροί από ένα πόλεμο, ο οποίος γίνεται ύστερα ανάμεσα σε προαγωγούς, ανάμεσα στο Γιαρίνη και προαγωγούς της Γαλλίας, αλλά δεν θα σας πω περισσότερο για αυτά. Είναι μια σύγκρουση η οποία συμβαίνει στο τέλος του κομματιού του μυθιστορήματος που αναφέρεται στις αρχές του 20ου αιώνα. Δεν θα σας πω όμως περισσότερο για να το διαβάσετε. Y en la guerra tiene que haber muertos, ¿no? Και βεβαίως σε ένα πόλεμο πρέπει να υπάρχουν νεκροί. Ωραία. Θα φύγουμε από τους νεκρούς και θα πάμε στη σημερινή Αβάνα. Παρουσιάζεται μία Αβάνα σήμερα στο σημερινή, δηλαδή το 2016, αλλά μοιάζει να είναι μία διαδικασία που συνεχίζεται, που έχει πάρα πολύ μεγάλες αντιθέσεις οικονομικές, ταξικές, δεν ξέρω. Έχουμε τουρίστες πάμπλουτους που ξοδεύουν σε ένα βράδυ αυτό που είναι ο μισθός ενός μέσου Κουβανού ή Κουβανής. Έχουμε εγχώριους νεόπλουτους, δηλαδή νεόπλουτους πολίτες της Κούβας,
που γλεντάνε σε αυτά τα μέρη. Έχουμε πόρνους και πόρνες που είναι πολύ εξυπηρετικοί για τα γούστα των τουριστών και των επισκεπτών του νησιού. Έχουμε σκληρά ναρκωτικά που μπαίνουν στην πόλη και έχουμε και ένα εμπόριο πινάκων ζωγραφικής πολύ σημαντικών καλλιτεχνών που γίνεται με τη Φλόριντα. Δηλαδή έχουμε μια Αβάνα η οποία αποκτά ένα διαφορετικό προφίλ που δεν είναι παραδεισένιο. Ένας μέσος κουβανός άνθρωπος σήμερα, τι ονειρεύεται, θέλει να γίνει σαν κι αυτούς, πώς είναι η κατάσταση, πώς είναι το κλίμα στην κοινωνία. Γιατί αυτά που βλέπουμε μοιάζουν με αυτή την απότομη τουριστικοποίηση που έρχεται από παντού σε χώρες όπως και η Ελλάδα, όπως η Τουρκία, όπως άλλες χώρες. Bueno, como ustedes ven, Miquela me hace preguntas muy divertidas para respuestas muy divertidas. Όπως βλέπετε, η Μικέλα μου κάνει πολύ διασκεδαστικές ερωτήσεις, ώστε να μπορώ να δώσω και διασκεδαστικές απαντήσεις. Las realidades de las ciudades. Estamos viviendo en un mundo en el que están pasando tantas cosas que nos cuesta trabajo seguir el ritmo de las realidades. Ως προς την πραγματικότητα που βιώνουν οι πόλεις. Ζούμε σε έναν κόσμο που τα πάντα κινούνται με τόσο ηλικιώδη ρυθμό που είναι πάρα πολύ δύσκολο να παρακολουθήσουμε όλα αυτά που συμβαίνουν. Pero de todas maneras hay cosas que permanecen, hay cosas que están establecidas. Y la pertenencia, la imagen, la apropiación de una ciudad es algo que los escritores hemos intentado hacer siempre. Lo ha hecho Petros Márkaris con Atenas, lo he intentado yo con La Habana y otros muchos con otras ciudades del mundo. Ωστόσο, κάποια πράγματα παραμένουν ίδια, έχουν πλέον εδραιωθεί. Η αίσθηση του ανήκει, καθώς και η εικόνα που διατηρούν κάποιοι συγγραφείς και την οποία προσπαθούν πάντα να ταυτιστούν, παραμένει, όπως έκανε ο Πέτρος Μάρκαρης για την Αθήνα, όπως κάνουν εγώ για την Κούβα και όπως κάνουν άλλοι συγγραφείς για άλλες πόλεις. En mis novelas yo he hecho un recorrido por la historia y por el espacio de la ciudad, desde principios del siglo XIX, en que La Habana es ya una ciudad cubana, hasta el presente, y por todo el espacio de aquella Habana colonial hasta esa enorme ciudad en el espacio que es La Habana de hoy. Στο μυθιστόρημά μου διατρέχω κάνω μια περιήγηση στην Αβάνα, τόσο ιστορική όσο και χωρική. Ξεκινάω από το 1910, όπου πλέον η Αβάνα είναι της Κούβας, είναι κουβανική, και φτάνω μέχρι και σήμερα, όπου πλέον έχει καταστεί μια πόλη πολύ διαφορετική και πολύ μεγαλύτερη σε έκταση από αυτό που ήταν. Y a mí me interesaba mucho esta Habana de 1910 porque es el momento en que la ciudad empieza a tomar su fisonomía moderna. Es el momento de gran crecimiento de la ciudad en apenas 2 décadas, el nacimiento de la República, a los años 20 se crea la fisonomía de esa ciudad que es La Habana. Εμένα με ενδιαφέρει πολύ αυτή η εποχή του 1910, γιατί βρίσκεται ουσιαστικά στην αρχή της διαμόρφωσης της φυσιογνωμίας της Κούβας. Αυτά τα 20 χρόνια από τη δημιουργία της Ρεπούμπλικας, της Δημοκρατίας στην Κούβα και μέχρι το 1920 ουσιαστικά διαμορφώνεται η εικόνα της Κούβας. Y como cualquier ciudad tenía espacios luminosos y espacios oscuros. Pero bueno, imagínense que es La Habana a la que se le construye el malecón, ese muro que es una de las señales de identidad más importantes de una ciudad que vive al borde del mar. Και βεβαίως, όπως κάθε πόλη, έχει και τα φωτεινά και τα σκοτεινά της σημεία, αλλά για να σας δώσω μία ιδέα, σε αυτή την εποχή
Y por esa Habana, 10 años después de la independencia de Cuba, de España, 1902, 1912, por esa Habana, en el año 1913, circulaban más automóviles que por Madrid y Barcelona juntas. Και φανταστείτε ότι 10 χρόνια μετά την ανεξαρτητοποίηση της Κούβας από την Ισπανία, μην ξεχνάμε ότι αυτή έγινε το 1902 και πλέον το 1912, το 1913, κυκλοφορούν περισσότερα αυτοκίνητα στην Αβάνα από ό,τι στη Μαδρίτη και τη Βαρκελόνη μαζί. Y ese es el mismo año en que se clausura la zona de tolerancia, el barrio de prostitución de San Isidro, por la cantidad de crímenes, de problemas, de prostitutas que existían en aquella Habana. Και εκείνη τη χρονιά κλείνει και η ζώνη της ανοχής, όπως ονομαζόταν η περιοχή του Σαν Ισίδρο, η περιοχή στην οποία βρίσκονταν τα πορνεία της Αβάνας εξαιτίας όλων των εγκλημάτων που εκεί συνέβαιναν. 2016, La Habana, vienen más turistas, se mueve el dinero, se abren negocios, la gente empieza a viajar, empieza a tener otras posibilidades y comienza a verse, a hacerse más visible algo de lo que ya yo he hablado en novelas anteriores, y es que el tejido social cubano, que fue muy denso durante muchos años, se empieza a dilatar y se empiezan a ver desigualdades. Και μεταφερόμαστε στο 2016 σε μια Αβάνα η οποία αρχίζει να δέχεται τουρίστες, όπου αρχίζει να εισραίει το χρήμα, δημιουργούνται εταιρείες. Πλέον ο κόσμος μπορεί να ταξιδέψει και έχει άλλες δυνατότητες. Τότε αρχίζει να διαφαίνεται κάτι για το οποίο έχω μιλήσει και σε άλλα μυθιστορήματά του. Ο κοινωνικός ιστός της Κούβας, ο οποίος ήταν πολύ σφιχτός στο παρελθόν, αρχίζει να διαστέλλεται και αρχίζουν να εμφανίζονται οι ανισότητες. Maten al pajarito, maten al pajarito. Σκοτώστε το πουλάκι, σκοτώστε το πουλάκι. Y bueno, hay males sociales que inevitablemente ocurren. De todas maneras, Miquela, hay algo importante. La ciudad, la capital latinoamericana más segura sigue siendo La Habana. Puede haber mayores índices de violencia, puede haber mayores índices de pobreza, puede haber prostitución, que no existió en otros años, pero La Habana sigue siendo una ciudad tremendamente segura en comparación con lo que se vive en el resto de América Latina, y eso cualquiera de ustedes sabe que es absolutamente cierto. Και βλέπουμε και εκεί πέρα τα κοινωνικά δεινά τα οποία είναι αναπόφευκτα. Ωστόσο, Μικέλα, αυτό πρέπει να το πούμε, είναι πολύ σημαντικό. Η Αβάνα εξακολουθεί να είναι η πρωτεύουσα της Λατινικής Αμερικής, η οποία είναι η πιο ασφαλής. Ναι, έχει αυξηθεί η βία, έχει αυξηθεί η φτώχεια, έχει αυξηθεί η πορνεία, η οποία για κάποιο καιρό δεν υπήρχε. Ωστόσο, σε σύγκριση με τις υπόλοιπες χώρες και τις υπόλοιπες πρωτεύουσες της Λατινικής Αμερικής, η Αβάνα παραμένει ένα πολύ ασφαλές μέρος. Por eso es que parece mucho que haya 2 muertos en una de mis novelas, porque generalmente con uno me alcanza para escribir una novela. Και γι' αυτό ίσως φαίνονται πολύ οι 2 νεκροί για κάθε ένα από τα μυθιστορήματα αυτά, γιατί συνήθως με ένα νεκρό μου φτάνει για να γράψω ένα μυθιστορήμα. Ωραία. Κλείνουμε με μία ερώτηση για την τέχνη της γραφής. Αυτό το μυθιστόρημα είναι εκπληκτικό, είναι σαν σκάκι. Ο τρόπος που μπλέκονται μεταξύ τους οι ιστορίες είναι απίστευτα εμπνευσμένος και πάρα πολύ ενδιαφέρον να το παρακολουθεί κανείς. Μπαίνει ακόμα και ο Ναπολέον μέσα, τον οποίο χαρακτηρίζει τον νεκροθάφτη της Επανάστασης. Κάτι σημαίνει αυτό σε σχέση με
την Επανάσταση και στην Κούβα και τις άλλες επαναστάσεις. Λοιπόν, αυτή την δεύτερη ιστορία την γράφει, υποτίθεται, ο αστυνομικός, αλλά υποψιαζόμαστε ότι είναι ιστορία που γράφει ο Κόντε, διότι ο Κόντε, ο detective, ο παλαιοβιβλιοπόλης, που εργάζεται και σε ένα μπαρ εστιατόριο πια για να τα βγάλει πέρα, έχει μία λαχτάρα με τη γραφή. Και είναι πίσω από την ιστορία της παλιάς Αβάνας, ή ίσως είναι πίσω. Θα ήθελα έτσι λίγο να μιλήσουμε για αυτή την τέχνη της γραφής, όπως την καλλιεργείτε και τις αγωνίες σας. Κάθε βιβλίο είναι διαφορετικό από το προηγούμενο. Κάθε βιβλίο έχει μία προσέγγιση αλλιώτικη και γι' αυτό δεν βαριέται και ο αναγνώστης δεν ξέρει πώς θα συναντήσει. Yo creo que todos mis libros integran un sistema. Es un sistema donde es como el padre que tiene 10 hijos. Cada uno tiene su carácter, pero todos tienen un aire de familia. Y yo creo que eso pasa con mis libros. Θεωρώ ότι όλα μου τα βιβλία δημιουργούν ένα είδος συστήματος. Σαν ένα πατέρα που έχει πολλά παιδιά, που έχει 10 παιδιά. Το κάθε παιδί έχει το δικό του χαρακτήρα, αλλά ουσιαστικά όλα μαζί διαμορφώνουν μια οικογένεια. Las 4 primeras novelas de Conde, las que se llaman Las 4 Estaciones, pues con toda intención tienen un estilo, una estructura más o menos semejante, porque yo quería que funcionaran como 4 grandes capítulos de una sola historia. Τα 4 πρώτα βιβλία, τα οποία ονομάζονται οι 4 εποχές, έχουν πολύ συνειδητά παρόμοιο στυλ και παρόμοια δομή, γιατί εγώ ήθελα να λειτουργούν ως 4 κεφάλαια μιας ίδιας ιστορίας. Pero ya cuando yo estaba escribiendo la 4ª novela, la que se llama Paisaje de Otoño, esa no está publicada en Grecia todavía, Costa, ¿no? La que se llama Paisaje de Otoño, yo me sentía prisionero de una forma de escribir y necesitaba romper con esa manera. Y terminé esa novela, Donde deja la policía, y terminé con esa forma de escribir. Ωστόσο, όταν πλέον έγραφα το 4ο βιβλίο, το οποίο ονομάζεται Paisajes de Otoño, το οποίο ο Κώστας δεν έχει μεταφράσει ακόμα, όπως ξέρω, ένιωσα ξαφνικά φυλακτισμένος αυτού του είδους γραφής και ήθελα να σπάσω αυτό το περιορισμό. Επομένως, όταν ολοκλήρωσα αυτό το βιβλίο, είπα τέλος. Θα αλλάξω, ο Κόντε αφήνει την αστυνομία και αλλάζω τη γραφή μου. La siguiente novela es la gran deuda que tiene Castagnotis conmigo. Se llama La novela de mi vida, pero que no es la novela de mi vida, es la novela de la vida del poeta José María Heredia, y es una historia de la cultura cubana contada desde los orígenes hasta el presente, pero es una novela, no se asusten con que diga es la historia de la cultura cubana, es una novela y yo considero que es mi mejor novela. Disculpa, José María. José María Heredia. Heredia. Το επόμενο μυθιστόρημα το οποίο έγραψα, το οποίο είναι νομίζω και το μεγάλο χρέος που έχει απέναντι μου. Heredia es como el Lord Byron cubano, para que se lo digas a ellos, para que entiendan el poeta romántico, independentista. Για το επόμενο μυθιστόρημα το οποίο έγραψα, το οποίο είναι και η μεγάλη εκκρεμότητα του εκδοτικού μου οίκου απέναντί μου, των εκδόσεων Καστανιώτη, ονομάζεται «Η ιστορία της ζωής μου». Δεν πρόκειται όμως για την ιστορία της δικής μου ζωής. Αναφέρεται στον Χωσέ Μαρία Ερέδια, τον μεγάλο ποιητή, κάτι αντίστοιχο στον γνωστό σε εμάς Λόρδο Βύρονα, ένας ρομαντικός ποιητής υπέρ της Επανάστασης, και πρόκειται για μια ιστορία της Κούβας από τις απαρχές της μέχρι και σήμερα. Ωστόσο, μην τρομάξετε, είναι ένα μυθιστόρημα, δεν είναι ένα ιστορικό κείμενο. Και θεωρώ ότι είναι το καλύτερο μου έργο μέχρι σήμερα, το καλύτερο μυθιστόρημα που έχω γράψει. Y a partir de ahí, cada novela yo trato de que tenga su propia identidad estilística, histórica,
o contemporánea, generalmente las historias que vienen del pasado terminan en el presente, porque a mí me interesa sobre todo la historia, no solo para contar la historia, sino para que la historia ilumine el presente, nos ayude a entender mejor el presente. Από τότε κάθε μυθιστόρημα που γράφω έχει τη δική του προσωπικότητα, το δικό του στυλ, είτε πρόκειται για κάτι ιστορικό ή για κάτι πιο σύγχρονο. Αν και σε γενικές γραμμές αυτό που με ενδιαφέρει είναι να μεταφέρομαι από το παρελθόν στο παρόν, γιατί θεωρώ ότι η ιστορία οφείλει να φωτίσει το παρόν και μπορεί αυτό να μας προσφέρει να κατανοήσουμε καλύτερα την ιστορία μας με αυτόν τον τρόπο. Porque yo sí creo que el escritor tiene que tener un principio siempre muy importante, que es mantener la ambición y una capacidad que es la capacidad de retarse con cada proyecto que sea más ambicioso. Desde alguna perspectiva tiene que ser más ambicioso y diferente de los anteriores. Ambicioso y un reto. Y es lo que yo he tratado de hacer en estos años con cada libro que voy escribiendo. Θεωρώ ότι κάθε συγγραφέας πρέπει να έχει μια αρχή, να είναι φιλόδοξος, να έχει μια φιλοδοξία με κάτι που γράφει και μια ικανότητα να θέτει στον εαυτό του μια πρόκληση, να γράφει κάτι πιο φιλόδοξο, κάτι διαφορετικό με κάθε έργο του. Και αυτό είναι που προσπαθώ και εγώ να κάνω με κάθε μυθιστόρημα που γράφω. Νομίζω ότι με αυτά που μας είπε τώρα ο Λεωνάρντο Παντούρα μπορούμε να κλείσουμε και να ανοίξουμε το κέφι για ανάγνωση των βιβλίων του που είναι μεταφρασμένα, όλα από τον Κώστα Αθανασίου. Τον αναφέρει και στις εισαγωγές του Λεωνάρντο Παντούρα ότι είναι ένας από τους ανθρώπους που συμβουλεύεται και που συζητάει μαζί τους πριν να κυκλοφορήσουν τα βιβλία του ή για τα βιβλία του, κάπως μόλις τα γράφει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ, πάρα πολύ ωραίο κοινό. Σούζα, κατσιμόνο, δεν μπορώ να το παρατηρήσω. Και είναι πραγματικά ένα πολύ ωραίο βιβλίο και αυτό του Λεωνάρντο Παντούρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, ευχαριστούμε και το και όλους τους Muchas gracias, Miquela, muchas gracias a todos ustedes por su και τη presencia. διερμηνία που ήταν ηρωική. Pero bueno, quería una precisión final. Es un libro en el que una de las cosas fundamentales es entender que este personaje de Conde, que va envejeciendo junto conmigo, va teniendo cada vez una percepción más dramática de la vida. Pero eso no implica que tenga una visión irónica de la realidad. Creo que, aunque sea dramático, se van a divertir leyendo esta novela. Muchas gracias. Και μια τελική διευκρίνηση, είναι σημαντικό να κατανοήσουμε διαβάζοντας αυτό το βιβλίο ότι ο πρωταγωνιστής μου, ο Μάριο Κόντε, ο οποίος μεγαλώνει, καθώς μεγαλώνω και εγώ, μπορεί να αποκτά μια πιο δραματική αντίληψη ως προς την πραγματικότητα. Ωστόσο, αυτό δεν σημαίνει ότι το βιβλίο αυτό δεν είναι ένα πολύ διασκεδαστικό βιβλίο, το οποίο πραγματικά να σας ευχαριστήσει κατά την αναγνωσή του.